Και γεια σου παιδιά, τι κάνει, πως είστε, Δράκος εδώ. Στο σημερινό μας βίντεο έχουμε κάποιες τσίφλες που δεν τις έχω ξαναδεί και θέλω να τις συγκρίνουμε. Έχουμε 4 τσίφλες. Η μία είναι βαμπύρ, έχουμε 2 βαμπύρ. Δεν τις έχω ξαναδεί, έχω δει ζόμπι, αλλά όχι βαμπύρ. Και έχουμε μία μέντος και μία τρίτεν, αυτές τις κλασικές που ξέρουμε όλοι. Θα τις συγκρίνουμε σε αυτό το βίντεο και θα έχω και πάρτε 2 άμα το υποστηρίξετε. Να πω ότι δεν είναι κάποια διαφήμιση, απλά μου έκαναν ενδιαφέρον και θέλω να τις δούμε, να σας στηρίξω εσάς. Οπότε όσοι με ακολουθήσετε στο TikTok θα έχετε δει το post που θα γίνει το βίντεο. Το TikTok θα είναι κάτω στην περιγραφή, να πάτε όλοι. Δοκιμάζουμε τώρα. Πάει βαμπύρ, ζόμπι βαμπύρ, vs μέντος. Αρχίζουμε με ζόμπι βαμπύρ. Ωραία, δεν ανοίγουν και εύκολα. Ωραία. Είναι πράσινες. Στην κάμερα φαίνονται μπλε, αλλά είναι πράσινες, να ξέρετε. Δεν ξέρω, μάλλον έχει μπει κάποιο χρώμα. Κανονικά είναι πράσινες αυτές, αλλά στην κάμερα φαίνονται μπλε. Να δούμε. Ωραίες είναι. Είναι λίγο ξινές. Ένα 5,5 στα 10. Πεντέμιση στα 10 παίρνει μία βαμπύρ. Τώρα πάμε. Τώρα πάμε στην μέντος. Κλασική μέντος. Όλοι την έχουμε φάσει και έτσι κύκλο. Είναι έτσι. Άσπρο. Μια κλασική μέντος. Τέλειο. Αυτή από μόνη της παίρνει ένα 7 στα 10. Της παίρνει μια ταιριάξη και είναι πολύ καλή, οπότε 7 στα 10. Τώρα έχουμε βαμπύρ, πάλι βαμπύρ, vs trident αυτό. Για τώρα έχει νικήσει η τσίφλα μέντος από το βαμπύρ, με την τσίφλα μέντος να προηγείται με 7 και τη βαμπύρ με 5. Είναι τέλειες τσιφλετάρες, οπότε να αξίζει να μπεις πάρε τις μέντες, αλλά και να δοκιμάσετε και βαμπύρ. Πιστεύω ότι θα σας αρέσει σημαντικό. Παιδιά, κάνω λίγο πόσο βίντεο για να την ανοίξω. Γιατί στη κάμερα τη δείχνει μπλε, ενώ στην πραγματικότητα, να ξέρετε, είναι πράσινη στην πραγματικότητα. Το χαρτί του από έξω είναι μοβ και από μέσα είναι πράσινη, αλλά η κάμερα τη δείχνει μπλε. Τώρα πάμε. Πρέπει να πάρει διαφορετική γεύση. Πολύ ξινό. Αυτό είναι πάρα πολύ ξινό. Οι ίδιες είναι ρε. Πολύ ξινό. Θα κάνουμε το. Δύο στα 10, μη σας πω και 1 στα 10. Αυτή είναι η πιο ξινή που έχω φάει, παιδιά. Πιο ξινή, πραγματικά ότι είναι πιο ξινό έχω φάει αυτή τη τσίφλα, παιδιά. Δεν παίζεται στη ξινή δηλαδή. Πάμε τώρα στη μία trident. Θα αλλάξει η γεύση μας. Την ανοίξαμε. Είναι 2 μέσα τσίφλες.
ξέρετε όλοι. Είναι έτσι. Πολύ ωραία. Είναι κριτικά. Ένα 7,5-8. Οπότε για part 2 πρέπει να φτάσετε το βίντεο τα 5 likes και να πάμε στους 400 εγγεγραμμένους. Όπως είπα, link για το TikTok θα έχετε κάτω, από εκεί θα ενημερώνεστε πιο νωρίς για τα βίντεο που θα ανεβαίνουν και τα shorts και γενικά για πολλά πράγματα. Bye bye guys, like, subscribe.